Μία μέρα, ένας πατέρας είδε το γιο του να προσεύχεται. Θεέ μου, να προσέχεις τη μαμά, να προσέχεις τον μπαμπά, να προσέχεις τη γιαγιά. Αντίο παππού. Γιατί είπες αντίο παππού, παιδί μου? Δεν ξέρω, κάτι με έκανε να νιώσω να το πω ρε μπαμπά. Μετά όμως από 2 ώρες, ο παππούς του αγοριού πέθανε, αλλά ο πατέρας νόμιζε ότι είναι μια απλή σύμπτωση. Μέχρι που 1 εβδομάδα αργότερα ξαναείδε το παιδί του να προσεύχεται. Θεέ μου, να προσέχεις τη μαμά, να προσέχεις τον μπαμπά. Αντίο γιαγιά. Και μετά από 1 ώρα η γιαγιά του πέθανε. Έτσι λοιπόν, ο πατέρας νόμιζε ότι ο γιος του έχει κάποια υπερφυσική δύναμη. Και 2 εβδομάδες μετά τον ξαναείδε να προσεύχεται. Θεέ μου, να προσέχεις τη μαμά. Αντίο μπαμπά. Ο πατέρας του τρόμαξε πάρα πολύ, ώστε να μην μπορούσε να κοιμηθεί ολόκληρο το βράδυ επειδή νόμιζε πως θα πεθάνει. Την επόμενη μέρα όμως ξύπνησε κανονικά και τον είδε η γυναίκα του και του είπε: «Αγάπη μου, τι συμβαίνει? Φαίνεσαι πολύ αγχωμένος. Άσε με, γιατί εχθές είχα τη χειρότερη μέρα της ζωής μου». «Α, ναι, τι να πω εγώ δηλαδή, που άνοιξα εχθές την